Καλησπέρα. Λοιπόν, θα ήθελα να δείτε τις κάρτες προσεκτικά. Συγκεντρωθείτε και σκεφτείτε κάτι πάρα πολύ έντονα και θα τραβήξω μία κάρτα εγώ για σας για να δούμε αν θα γίνει αυτό που σκέφτεστε, που θέλετε, για κάθε ζήτημα. Και συμβουλή. Αυτό που σκέφτεστε θα γίνει, τουλάχιστον για αρκετές από εσάς, έτσι. Λοιπόν, δεν είναι προσωπικό ρίξιμο, το καταλαβαίνετε. Αλλά με δουλειά, δηλαδή, αν είναι κάτι επαγγελματικό, όσον αφορά δηλαδή τα οικονομικά σας, είτε και σε σχέση βέβαια, δείχνει ότι θα γίνει αυτό με δουλειά και θα γίνει σιγά σιγά. Δηλαδή, αν είναι για οικονομικά, θα πρέπει να δουλέψετε και σταδιακά θα ανεβαίνετε. Θα το χτίζετε όλο αυτό. Αν είναι το ερώτημά σας για σχέση, επίσης δηλώνει ότι τα πράγματα θέλουν επίσης σιγά σιγά και σταθερά όμως. Και σταθερά. Και η συμβουλή που σας έλεγα πριν, ότι θα έχετε και μια συμβουλή. Λοιπόν, κορίτσια, προφανώς δεν έχω ιδέα ποιες κάρτες κρύβονται. Τις έκανα βεντάλια και απλά τώρα τις διαλέγω. Λοιπόν, η συμβουλή σας, για σας, είναι να απαλλαγείτε από αιμονές, από διάφορες εξαρτήσεις, είτε υλικές είτε συναισθηματικές, έτσι. Η κάθε μία έχει τη δική της κατάσταση, εκείνη ξέρει καλύτερα, αλλά πραγματικά έχω σοκαριστεί. Και ειδικά τώρα στο θέμα της συμβουλής, πόσο, ναι, οκ, να ηρεμήσετε μέσα σας και να κόψετε οτιδήποτε είναι τοξικό για εσάς. Είτε αυτό σημαίνει άνθρωπος, σε ερωτικό θέμα, είτε είναι οικογενειακά θέματα, είτε είναι άνθρωποι, είτε είναι εξαρτήσεις, τζόγος, αλκοόλ, ναρκωτικά, τέλος πάντων, καταλάβατε τι εννοώ. Οτιδήποτε είναι τοξικό για εσάς και βλέπετε ότι έχετε κάποια εξάρτηση στο συγκεκριμένο θέμα ή τα θέματα, γιατί μπορεί να είναι και πολλές εξαρτήσεις, η συμβουλή των καρτών είναι αυτή. Κόψτε και επειδή έπεσε όμως και αυτή η κάρτα, πριν που είπα ότι θα γίνει με σκληρή δουλειά κάτι, με δουλειά βήμα-βήμα, μου κολλάει πάρα πολύ αυτή η συμβουλή με τον διάβολο ανάποδα. Που σημαίνει ότι η συμβουλή είναι πρέπει να παλέψετε, πρέπει να δουλέψετε κάτι και αν δείτε ότι δεν αξίζει πρέπει να το αποβάλλετε από τον κύκλο σας, γενικότερα να σταματήσετε να είστε σε εξαρτήσεις που είναι τοξικές για εσάς. Επίσης θέλει δουλειά και θα τα καταφέρετε. Αλλά πρέπει
να κόψετε οτιδήποτε είναι τοξικό για εσάς. Αυτά είναι, έτσι ένα γρήγορο να δούμε κάποιες ενέργειες και μια συμβουλή ήθελα, δεν ξέρω, μου βγήκε πάρα πολύ έντονα βασικά, γι' αυτό μου ήρθε και το έκανα, το ρίξιματάκι αυτό, ας το πούμε. Ελπίζω να πέτυχα κάποιες. Αυτά κορίτσια. Όποιες θέλετε μου στέλνετε στο Viber για προσωπικό, ξέρετε, ok, περισσότερες για αυτές που δεν ξέρετε λέω. Αυτά και καλή σας μέρα.